Βρείτε κάτι πιο χρήσιμη ιστοσελίδα για το Minecraft. Και αν γράψεις αυτό εδώ πέρα και πατήσεις το πρώτο link που έχει, μπορείς να βάλεις εδώ πέρα οποιοδήποτε seed, ας πούμε, και τη version που θες. Ως πούμε θέλω την 1,16 και εδώ κάτω ο τέλος. Αυτό δεν ξέρω τι είναι πια, αλλά εδώ σου δίνει το πιο χρήσιμο πράγμα. Εδώ δείχνει villages, strongholds. Αυτό by the way μάλλον είναι η Ελλάδα. Εδώ έτσι πως πάει δεν είναι ο Βόλος. Οπα! Ναι, εδώ πέρα έχει stronghold, κάτι πυραμίδες νομίζω είναι. Έχει zombie, σου δείχνει που έχει και village. Εδώ είναι πολύ ωραίο. Εδώ πέρα παίζει να το έχει. Εδώ είναι η Σιβηρία λογικά. Και εδώ πέρα. Και μόλις μάθαμε ότι